Ονόματα αγοριών που δεν αξίζουν να γιορτάσουν Άγιο Βαλεντίνο. Πρώτο όνομα, Αντώνης. Αντώνη, δεν αξίζει να γιορτάσεις Άγιο Βαλεντίνο. Αντώνη, είσαι απατηλό φαινόμενο. Ειδικά εσύ, Αντώνη. 888. Δεύτερο όνομα, Γιάννης. Ο Γιάννης δεν γίνεται να γιορτάσει Άγιο Βαλεντίνο. Γιατί είσαι καβλιάρης. Δεν γίνεται, ρε. Είσαι καβλιάρης, αδερφέ μου. Δεν γίνεται, σου λέω. Τι να λέμε, είσαι καβλιάρης. Τρίτο όνομα, Γιώργος. Ο Γιώργος δεν γίνεται να γιορτάσει Άγιο Βαλεντίνο. Ολοκερατώνει. Μεγάλος κερατάς. Κερατώνει συνέχεια. Ακριβώς. Έχει πολλές κοπέλες. Ακριβώς. Δεν γίνεται να γιορτάσει. Δεν γίνεται. Άκυρο. Τέταρτο όνομα, Δημήτρης. Δημήτρη, δεν μπορείς να γιορτάσεις Άγιο Βαλεντίνο γιατί είσαι μπάκουρας. Γενικά, Δημήτρη, πρέπει να έχεις γκόμενα για να γιορτάσεις Άγιο Βαλεντίνο. Ακριβώς, δεν γιορτάζουμε μόνοι μας. Μπάκουρα. Πέμπτο όνομα, Κωνσταντίνος. Ο Κωνσταντίνος γενικά φέτος δεν θα μπορέσει να γιορτάσει Άγιο Βαλεντίνο γιατί είναι άφραγκος. Δείξτε λίγη κατανόηση, ο Κωνσταντίνος περνάει δύσκολα, περνάει ζόρικα. Αρχίδια, ο Κωνσταντίνος περνάει δύσκολα επειδή έδωσε όλα τα λεφτά του σε φρουτάκια.